Έρχεται πάρα πολλοί κόσμος και παίρνει δώρα οικονομικά και κυρίως πολύ καλά ποιοτικά. Έχουμε προτάσεις από αρώματα, επώνυμα, που αρχίζουν από 8 ευρώ, που μπορεί ο καθένας να χαρίσει στους αγαπημένους του και να τα συνδυάσει με την αντίστοιχη κρέμα σώματος του ίδιου αρώματος, είτε να το κάνει σε αφρόνοτρο, σε λάδι μασάζ, σε after shave για τους άνδρες. Μέσα σε πολύχρωμα κουτάκια και χριστουγεννιάτικα και λουλουδιαστά μπορούμε να βάλουμε σαπούνια χειροποίητα που αρχίζουν από 2 ευρώ, ελληνικής κατασκευής 100% φυτικά, με σανς και χρωστικές φυσικές και βρώσιμες, αυτές που τρώμε δηλαδή, οπότε γίνονται και μπομπονιέρες και παιδικά πάρτι με αυτά. Μπορούμε να βάλουμε γούρια χριστουγεννιάτικα που αρχίζουν από 3 ευρώ, κεριά χειροποίητα που μυρίζουν με τα αρώματά μας και να συμπληρώσει ο καθένας το δικό του πακέτο δώρου ανάλογα με το βαλάντιο που διαθέτει και με αυτά που θέλει να χαρίσει. Ωστόσο υπάρχουν κάποιοι επιφυλακτικοί που λένε τι θα μου προσφέρει εμένα το άρωμα του καταστήματος του δικού σας του καταστήματος, ναι, από το να αγοράσω ένα καινούριο, ότι δεν είναι κανονικό να μας πείτε δηλαδή τι ακριβώς προσφέρετε εσείς για τον κόσμο που δεν ξέρει. Τα αρώματά μας είναι γαλλικής προελεύσεως, αρίστης ποιότητος, με τη διαφορά των συσκευασμένων. Δεν έχουν τα μπουκάλια, τα original αυτά που έχουν οι εταιρείες και δεν φέρουν αυτή την υπογραφή. Το άρωμα ποιοτικά είναι το άρωμα που παίρνεις και φοράς κάθε φορά. Είναι η πατέντα. Και είναι στο 99,9, αφήνω μια επιφύλαξη της 100. Που ούτως ή άλλως αυτή την απόλυξη, πώς το λένε, μπορείς να την έχεις, την απόκληση, να πω σωστά, την έχεις όταν βάλεις εσύ και εγώ το ίδιο άρωμα, γιατί τη δημιουργεί το pH του δέρματός μας. Οπότε είμαστε κερδισμένοι, παίρνοντας σε χοντρική τα επώνυμα, κερδίζουμε πολύ οικονομικά. Έχοντας βέβαια αρωματιστεί και εμείς και οι φίλοι μας. Πάντως, ομολογώ ότι εδώ και αρκετούς μήνες, από όταν και έχετε ανοίξει την επιχείρησή σας, είναι κάτι το οποίο προτιμούν σαν δώρο, ένα οικονομικό και έτσι συμβολικό δώρο ροδίτες, πόσο μάλλον αυτές τις μέρες που έχει κατακλειστεί κυριολεκτικά μιλώντας από κόσμο το μαγαζί σας. Ναι, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και ευχαριστώ και όλους όσους με προτιμήσαν και πέρσι, αλλά διπλασιάστηκε, να μην πολλαπλασιάσω, η πελατεία φέτος, γιατί ο ένας με τον άλλον είτε δεχτήκαν δώρα, είτε κάνανε δώρα που τους βγάλαν ασπροπρόσωπους και έτσι έρχονται ξανά και ξανά και μας εμπιστεύονται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλές γιορτές σε όλους και το 2014 να φέρει στον καθένα αυτό που πραγματικά θέλει.